Καλησπέρα σας. Στο βίντεο αυτό θα δούμε τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούμε το Zoom, την πλατφόρμα εκπαίδευσης, εξεπροστάσεως εκπαίδευσης Zoom, για να προγραμματίσουμε ένα μάθημα και για να ξεκινήσουμε και να κάνουμε τη χρήση του βασικά μετά, για να κάνουμε το μάθημά μας. Θα προσπαθήσω να δώσω οδηγίες οι οποίες θα μοιάζουν όσο το δυνατό περισσότερο με τον τρόπο που είχαμε μάθει με το Google Meet, ώστε να είναι πιο εύκολη η μετάβαση από μια πλατφόρμα στην άλλη. Ο λόγος είναι ότι το Google Meet πλέον δεν δίνει τη δυνατότητα καταγραφής, recording δηλαδή των μαθημάτων, και επιπλέον έχει ένα περιορισμό μέχρι 100 ανθρώπους, 100 άτομα, 100 συμμετέχοντες. Λοιπόν, για να χρησιμοποιήσουμε το γνωστό μας ημερολόγιο, θα πρέπει πρώτα να εγκαταστήσουμε ένα πρόσθετο πρόγραμμα, ένα extension στο Chrome, το οποίο θα μας δίνει τη δυνατότητα να προγραμματίζουμε το Zoom. Για να το κάνουμε αυτό, ανοίγουμε μια καρτέλα, πηγαίνουμε στο Google και γράφουμε τη λέξη Google Scheduler, το Zoom Scheduler. Το Zoom Scheduler είναι το πρόγραμμα το οποίο θα μας δώσει τη δυνατότητα να προγραμματίζουμε μέσα από το Calendar. Αφού το βρούμε, πηγαίνουμε στην προσθήκη στο Chrome, Add Extension. Έχει εγκατασταθεί και μάλιστα μας δείχνει και μία ένδειξη ότι μπορούμε και από εδώ πάνω να το ενεργοποιήσουμε. Από εδώ πάνω και από εδώ που είναι τα plugins, τα extensions ουσιαστικά. Άρα, εάν πάμε λοιπόν ξανά στο ημερολόγιο, θα δούμε ότι και πάμε να προγραμματίσουμε ένα μάθημα, θα δούμε ότι μας δίνει τη δυνατότητα πλέον, έχει να εμφανιστεί ένα κουμπί που λέει Make it a Zoom Meeting, αυτό που θα προγραμματίσουμε. Άρα λοιπόν, μάθημα, γράφουμε μάθημα και διαλέγουμε τη μέρα, την ώρα όπως έχουμε μάθει μέχρι τώρα, την ώρα από τις 10 έως τις 11 για παράδειγμα. Και εδώ υπάρχουν παλιές δυνατότητες για τις υπόλοιπες πλατφόρμες με αντίστοιχα extensions, ενώ το Zoom έχει ένα ξεχωριστό δικό του κουμπί που πατάμε και μας δημιουργεί δημιουργία με το Zoom Meeting. Εδώ λοιπόν τώρα θα πρέπει να κάνουμε login στο Zoom, στην πλατφόρμα του Zoom, το οποίο γίνεται μία φορά μετά το Chrome θυμάται ουσιαστικά τους χρήστες, αλλά επειδή δεν έχουμε ιδρυματικό λογαριασμό, δεν υπάρχει ιδρυματικός λογαριασμός για όλους τους χρήστες του χαρακοπίου, έχουν δημιουργηθεί κωδικοί λογαριασμοί για κάθε τμήμα με την κατάληξη who.gr, για παράδειγμα της πληροφορικής είναι DIT Zoom who.gr. Θα προμηθευτείτε τους λογαριασμούς από τις γραμματείες, όπου θα βάλουμε λοιπόν, πηγαίνουμε στην επιλογή Sign in with Google. Εγώ έχω συνδεθεί, αλλά σε αντίθετη περίπτωση δίνει ουσιαστικά την επιλογή με ποιο λογαριασμό να συνδεθείς, όπου βάζουμε τα στοιχεία, όχι τα ιδρυματικά του προσωπικού μας λογαριασμού, όπως είπα, αλλά βάζουμε τα στοιχεία του λογαριασμού Zoom που έχει δημιουργηθεί για κάθε τμήμα. Οπότε, πλέον έχει ενεργοποιηθεί το Zoom Meeting, έχει δημιουργηθεί το συμβάν στο ημερολόγιο. Αυτός είναι ο κωδικός και τα στοιχεία πρόσβασης τα οποία θα μοιράσουμε ουσιαστικά. Αυτό εδώ δηλαδή είναι τα στοιχεία που θα μοιράσουμε, το link που θα δώσουμε μέσω του e-class ή με όποιον άλλο τρόπο στους συμμετέχοντες μας για να μπουν να παρακολουθήσουν. Και πατώντας Save, το μάθημα Χ έχει αποθηκευτεί. Και εδώ βλέπουμε πάλι τα στοιχεία του Zoom συμβάντος. Εάν πάμε στο Edit, μπορούμε επιπλέον να καλέσουμε, αν θέλουμε, και συγκεκριμένους χρήστες, οι οποίοι θα λάβουν μια ειδοποίηση και εάν αποδεχτούν θα μας ειδοποιήσει στο email ότι θα συμμετάσχουν. Αυτό για ό,τι έχει να κάνει με το πώς δημιουργούμε ένα συμβάν. Στο επόμενο βίντεο θα δείξω
πώς διαχειριζόμαστε την πλατφόρμα του Zoom.